Επόμενη στάση, Αττική. Next station, Αττική. Αττική. Ανταπόκριση με τη γραμμή 1, Πειραιάς Κηφισιά. Change for line 1, Πειραιάς Κηφισιά. Αγαπητοί επιβάτες, παρακαλείστε να προσέχετε τα προσωπικά σας αντικείμενα. Ευχαριστώ. Dear passengers, please mind your personal belongings. Thank you. Σταθμός Λαρίσης. Σύνδεση με ΟΣΕ και προαστιακό σιδηρόδρομο. Larissa Station. Connection with National and Suburban Railway. Μεταξουργείο. Ομόνια. Ανταπόκριση με τη γραμμή 1, Πειραιάς Κηφισιά. Change for line 1, Πειραιάς Κηφισιά. Αγαπητοί επιβάτες, παρακαλείστε να προσέχετε τα προσωπικά σας αντικείμενα. Ευχαριστώ. Dear passengers, please mind your personal belongings. Thank you. Πανεπιστήμιο. Σύνταγμα. Ανταπόκριση με τη γραμμή 3. Μοναστηράκι. Εθνική άμυνα. Change for line 3. Μοναστηράκι. Εθνική άμυνα. Σύνδεση με τραμ. Connection with tram.